Λοιπόν, πώς πλένατε? Λοιπόν, αυτές εδώ ήταν λίγο μοναχιστές. Μέρη, κάνε λίγο εκεί πέρα. Και αρχίσανε και πλένανε. Αυτοί που έπαιρνε νερό το βούλωνε για να πάει στην επόμενη. Και ξανά το ίδιο. Και πήγαινε σε όλες. Δεν μου λες. Άμα ήθελε κάποια νερό, φώναζε νερό. Έκλεινε αυτή που έπαιρνε για να πάει στην άλλη. Και το υλικό καθαρισμό ήταν στάχτη αλυσίδα με τι? Ή σαπούνι κανονικό? Σαπούνι κανονικό. Δεν υπήρχαν ούτε απορριπαντικά ούτε τίποτα. Μόνο σαπούνι. Βάζουν σαπούνι. Και Στάχτη, ποτάσα, μέσα για να κάνεις το σαπούνι. δεν ξέρω τι άλλο, εγώ δεν είμαι χημικός. Με το κρασί δεν είσαι χημικός? Χημικός ναι, στο κρασί. Μόνο με το Αλλά κρασί. σαπούνι όχι. Σαπούνι όχι. Αυτά που δεν δύο. Και πόσο κρατούσε ένα Πόσα ρούχα νοικιό για να πληθεί? Δεν ξέρω, αυτές ερχόταν από τις 4 η ώρα για να πιάσουν πλήστες. Γιατί όλο το χωριό ερχόταν εδώ. Πηγαίνανε και συνέντες, αλλά επειδή ήταν πιο ίσιο ερχόταν εδώ. Α, είναι πιο εύκολα. Ναι, ο δρόμος δηλαδή ήταν πιο βατός. Μετά πλένανε 2 ώρες, 3 ώρες, ξέρω εγώ, η κάθε μία. Τα πλώνανε τα ρούχα πάνω στους τοίχους εδώ, στεγνώνανε και μετά πλένανε και φεύγανε. Ήταν πλές εδώ 5-6 μεγάλες. Ναι. 55, 60. Πεις κανένα κουμάντο. Όχι, πλένανε. Έφυγε λοιπόν εγώ εδώ, σταματάω τώρα μεσημεράκι. Και αυτές κάνανε κοστομπολιό. Μωρή, πώς πάει ο γέρος, μωρή, σε βολεύει, ξέρω εγώ. Αυτή ήταν, τέλος πάντων, σε κάποια στιγμή λέει, μωρή, εμένα το ρημάδι μου πολύ μ' Λέω εγώ, μικρή είσαι, θα μαλλιάσεις τώρα. Εδώ είσαι